Η προειδοποίηση που διατυπώθηκε πριν από μισό αιώνα επιστρέφει σήμερα σαν εφιαλτική προφητεία. Ο παγκόσμιος βιομηχανικός πολιτισμός κινείται προς μια πρωτοφανή συστημική κατάρρευση. Η ιστορική μελέτη «Τα όρια της ανάπτυξης» του MIT είχε προβλέψει από το 1972 ότι η αδιάκοπη οικονομική μεγέθυνση, η εξάντληση των πόρων και η ανεξέλεγκτη ρύπανση θα οδηγούσαν την ανθρωπότητα στα όρια της. Νεότερη ανάλυση της Γκάγια Χέρινγκτον, πρώην στελέχους της KPMG, υποστηρίζει ότι ο κόσμος ακολουθεί ήδη μία από τις δυσμενέστερες διαδρομές με ορατό τον κίνδυνο κατάρρευσης γύρω στο 2040. Τα σημάδια είναι ήδη εδώ. Παγκόσμιο χρέος άνω των 307 τρισεκατομμυρίων δολαρίων, επισιτιστική ανασφάλεια, λειψιδρία, ακραίες θερμοκρασίες, ελλείψεις φαρμάκων και δημογραφική συρρίκνωση. Η κατάρρευση δεν αναμένεται να έρθει σαν μια θεαματική έκρηξη. Θα εισχωρεί σταδιακά στην καθημερινότητα μέσα από διακοπές ρεύματος, ακριβότερο νερό, άδεια ράφια, ακυρώσεις χειρουργείων και αυξανόμενο οικονομικό έλεγχο μέσω ψηφιακών πληρωμών. Η μελέτη προειδοποιεί ότι ούτε τα καταφύγια ούτε η αποθήκευση τροφίμων αρκούν. Η επιβίωση θα εξαρτηθεί από την τοπική παραγωγή,